της θάλασσας νεράιδες, κορίτσα του Νηρέα, με τα ωραία μάτια που ζείτε στο βυθό, που όταν σας βλέπουμε με φρίκι, μια φρίκι μα διατρέχει, που παίζετε χορεύοντας στα κύματα και τρέχετε πάντα σε δρόμους θαλασσινούς, κι είστε 50 αδελφές και στον αφρό του κύματος γελάτε, που ταξιδεύετε στη Ρία καμαλώντας θαλασσινά οι τρίτονες παιχνιδιάρικους ή άλλα ζωντανά που τρέφει θάλασσα και τρέχουν στα νερά χορευτικά και σούνται και λυγίζονται σαν όπως τα δελφίνια που πηδούν γαλάζιο στο γαλάζιο. Στείλτε μας ευτυχία, γιατί εσείς μας δείξατε πώς να τελετουργούμε στα όρια του βάχου και στις αγνίες της Περσεφόνης στις γιορτές, όπως και στις γιορτές της Καλλιόπης και τις γιορτές του Ανάκτα Απόλλωνα. Είναι από τον ορφικό ύμνο στις θαλασσινές νεράιδες, νηρίδες. Ποντίων κυμάτων ανάριθμων γέλασμα, λέει ο Αισχύλος. Θάλασσα, πέλαγος, πόντος, ωκεανός. Λέξεις συνώνυμες που κλείνουν μια και μοναδική ουσία της γαλανής ρευστής απεραντοσύνης και συμβολίζουν ταυτόχρονα όλη τη μαγεία και το μυστήριο της ορμαίας, τη βασανιστική πάλι μα και τα γαλινέματα με όλες τις φουσκοκύματες μορφές της πολυτάραχης ανθρώπινης ψυχής από την οποία ξεκίνησε ο άνθρωπος. Εστί ρεϊπίν όσοι μη παρασαΐν πάντων αν αγριότατον ζών καν δε έστατον ο άνθρωπος ειν, μας λέει ο Πλούταρχος. Η θάλασσα κρατεί και δείχνει στους λαούς από την πρώτη αυγή της ιστορίας το ολόκληρο σκύπτο της βασιλείας του κόσμου. Οι μεγάλοι πολιτισμοί γεννήθηκαν και αναπτύχθηκαν στις χώρες εκείνες που ήταν άρρηκτα συνδεδεμένες με τη θάλασσα. Η θάλασσα αποτελεί την πιο σημαντική φυσική οδό επικοινωνίας μεταξύ των λαών. Λίπνων της θεότητας και της ζωής είναι η θάλασσα, γιατί η αρχαίγονη μήτρα της ζωής βρίσκεται στη θάλασσα, όπως την καθόρισε ο μακρινός μας πρόγονος Χαλής ο Μιλήσιος, είδωρ αρχή της φύσεως, ενώ ο Φερεκίνης υποστηρίζει αρχή όλων είδωρ. Η ιστορία του νερού αρχίζει από την ιστορία του ανθρώπου, όπως αναφέρει ο μεγάλος Όμηρος, ωκεανός θεών γένεσης, και επεξηγεί ότι τα ρεύματα του ποταμού ωκεανού υφίσταται ως πηγής υπάρξεως όλων των όντων. Ποταμί ωραία, ωκεανίο, ως περγένεσης πάντες η τέτοιχτε, μας λέει στην Ιλιάδα στο στίχο 246. Για τα ποτάμια είναι γύμνες, είναι ρίζες του ωκεανού. Άλλωστε και ο Μέγας Ναπολέων έλεγε η θάλασσα είναι ποτάμι με άπειρα κινητά γεφύρια, τα καράβια. Όπως και στη γέννηση της Παλαιάς Διαθήκης γράφεται και κάλεσε ο Θεός την ξηράνδη και το σύναγμα των υδάτων εκάλεσε θάλασσας και είδε ο Θεός ότι ήταν καλόν με τον Δαβίδ να ψάλλει αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος. Κατά την ελληνική μυθολογία η θεά θάλασσα ήταν κόρη του Εθέρα και της ημέρας, αδελφή της γης και του ουρανού και μητέρα της Αφροδίτης. Ένα χάλκινο άγαλμα της θεάς θάλασσας βρισκόταν στο ναό του Ποσειδώνα στην αρχαία Κόρινθο. Ήταν μια λαμπερή θεότητα με την ουρανόφωτη θωριά βασισμένη σε ένα σύμπλεγμα του Ποσειδώνα και της Αφικρίτης που κρατούσε στην αγκαλιά της την κόρη της την Αφροδίτη, ενώ λογιά της την περιστήχησαν νηρίδες κόρες του Νηρέα και της ωκεανίδας Δωρίδας. Ο Άγιος Γέρον Νηρέα γεννήθηκε στον Πόντο και στην γη. Ο δε μεριόμορφος Θεός Πρωτείας και ο Τρίτονας ως αλπικτής της θάλασσας γεννήθηκαν από την νύμφη Αφητρίτη και τον Ποσειδώνα, το θεόν της θάλασσας, των Πελάσγιων, των Πόντιων, των Βύθιων, των Αυμέδοντα, των Ασφάλιων.
τον ενωσύχθωνα, αλλά και των αφιοκτημικών θεών. Χαίρε Ποσειδών, γεΐοχε και ανοχέτα και μάκαρευμενε σύτορ, έχουν πλέωσε άριγε. Είναι ένας χαιρετισμός από τους ορφικούς ύμνους. Στους ορφικούς ύμνους η ποντία δαίμων αποκαλείται, ποντία δαίμων αποκαλείται η φύση, δηλαδή η θαλάσσια θεότητα. Μάλιστα η θεά θάλασσα που είναι αφορόησα, βαδίκολπος, ηχίεσα, ηχθιώεσα, πολύσφυγος, αναπεκταμένη, αβυσσέα, φρύσος, απολυκύμαντος, βορεόπληκτος, αδάμαστη, μυθώδης, παντοδύναμη και κρύβει μέσα της το αναπάντεχον, το παράξενο και το άγνωστο μέσα σε ένα μυστήριο σαν το μυστήριο του υπερπέρα. Ο απείρων νευρής μέλα στα τρίγητος πόντος, του ομήρου όποτε πνεύμα πόντου ήει. Πιο πέρα όμως από τους μύθους ακούγεται η ζωντανή φωνή της ιστορίας που μιλά για τον ακατάλητο δεσμό του ελληνικού χώρου με τη θάλασσα και μιλά για πραγματικά περιστατικά, για παράμιλα σε μεγαλείο γεγονότα που δείχνουν πως ο ελληνικός λαός έχει ζυμωθεί με την αρμύρα της. Οι μύθοι της θάλασσας έχουν να μιλήσουν για δράκους και γοργόνες που δεν ήτανε παρά ξυδέρκια και οι γνώσεις που αναδύεται μέσα από το θρύλο και την πραγματικότητα, όπως η αναδυόμενη Αφροδίτη από τα γαλανά κύματα της ελληνικής θάλασσας. Αλλά και η Ελλάδα αναδύεται από το κύμα σαν καράβι φανταστικό που ταξιδεύει αδιάκοπα, ενώ κυλούν αιώνες κυρίαρχο στη Γαλήνη και στη Θήλα. Η Ελένη Πανουσοπούλου θα απαγγείλει μερικά ποίηματα από την ποιητική συλλογή μου που έχει τον τίτλο «Της πατρίδας μου». Το πρώτο ποίημα είναι «Η Αγία Κυριακή». Ελένη. Ξημερώνει και το φως από το βουνό σας ελαγίζει, πρώτη εσένα λούζει και στολίζει τη γλυκίτα τη αυγή. Στα γαλάζια τα νερά σου το τραγούδι του αρχινίζει, γλυκολάει το σομπάτης που τα βράχια σου φιλεί. Κι οι βαρκούλες που γυρνάνε τώρα από τα παραγάδια πας στο κύμα σου χορεύουν σαν νεράιδες του γυαλού. Σαν μαριόλες όλες μοιάζουν που ξενύχτησαν τα βράδια κι οι ψαράδες τραγουδάνε μες στην κάλμα του καιρού. Όλα μοιάζουν μαγεμένα, μια αναπλώτη, μια γαλήνη τα έχει όλα στολισμένα. Το αχελικό το κύμα που στην άμμο αργοκυλάει σιγανά ως αργοσβήνει το θαλάσσιο ξαναπαίρνει κι αρχικό υγρό του ντύμα. Κι οι νύχτες σου ένα χάρμα και το λόγιο μου φεγγάρι μας μεθάει και μας φέρνει στο μυαλό μας αναμνήσεις. Το γλυκό πιο το κρασάκι που τις έδινες θα μας πάρει στην ψυχή μας μέσα ρέει με χιλιάδες συγκινήσεις. Πρόσωπα αγαπημένα συναντάς και όλο σου τρέχει στους ανέμενους καιρούς, στα παλιά, τα περασμένα που ήταν όλα ευλογημένα και στη θύμηση μια θέση ο καθένας τους κατέχει. Ω, τι χρόνια ευτυχισμένα. Από μένα θα ακούσετε το ποίημα έχει τον τίτλο «Στόλιο». Εκεί κατά το λιόγερμα, στα γαλανά νερά του, ήλιος ροδίζει χρυσαυγή στο συννεφένιο φόντο. Ακούω στο φλίσγο να μιλεί στα σημαποτσαλά του κι ονειροπλέκει στις στιγμές του ονείρου σου τον πόντο. Κι όσα γλαντεύεις μακρινές βαρκούλες που περνάνε γοργόνες καλοτάξιδες με τα μαλλιά αναμένα, νιώθεις πως σε κοιτάζουνε κι όλες σε χαιρετάνε και ανταποδίδεις με φιλιά και λόγια αγαπημένα. Καλή ψαριά, καλή σοδιά, τα δίχτυα γεμισμένα. Τ' ακούει ο φλίσγος και απαντά, τ' ακούει και το ποτάμι και ανταποδίδει ο βάτραχος με λόγια μπερδεμένα καθώς βουτά και χάνεται μες στο πυκνό καλάμι. Ονειρεμένες οι στιγμές καθώς τραβά το βράδυ εκεί στην ακροθαλασσά στα βότσαλα στο κύμα. Έρχεται ο παράγιαλης με βελουδένιο χάδι
να σου ρυγίσει την καρδιά με τα λιρό του Ντίνα. Και το εκκλησάκι φαίνεται σαν ονειροπαρμένο τις φενταρόποτες βραδιές, κι έτσι καθώς φαντάζει με τα σημειώτυπα σφαλιμπουτόχι στολισμένο, θα ρίγεις πως διώχεις τη χαρά και σ' όλους τη μοιράζει. Νύχτες λιμεναριώτικες, μα συμφεγγαριά, να ακούς μονάχα να μιλεί το κύμα με τις ξέρες, σαν εραστής που ξάπλωσε σε λάρνα αγκαλιά και τον γεμίζουν με φιλιά πανέμορφες εταίρες. Νύχτες λιμεναριώτικες, κι αγνάντια στο στεφάνι να συνοφέγει τη σελιά στο χρώμα το σταχθεί. Κάτω να φέγει ο χρυσός, σαν βγαίνουνε σε λιάνι με βάρκες καλοτάξιδες οι κοπελιές σκηνοί. Νύχτες λιμεναριώτικες, τ' ανάλαφρο τα γέρι σου ψιθυρίζει πάντοτε τις ώρες της ζωής και σου οδηγεί μες το όνειρο το αγαπητό σου χέρι την έκσταση του έρωτα μέχρι δουλειά να πιείς. Νύχτες λιμεναριώτικες, και πώς να σας ξεχάσω, η αγκαλιά της θάλασσας, τα βράχια, τα τραχιά μου κράζουν στο γυρισμό να'ρθω να ξαποστάσω στο μέρος που αγάπησα και εκείνο μ' αγαπά. Για βασίλεμα στον Ανδρίγη. Ακούραστος ο Τσίμτζικας από το πρωί ως το βράδυ έλεγε το τραγούδι του χωρίς αναπαμό. Ο ίδιος προς τη δύση του αιμάτινο προκάδι ζωγράφιζε τα σύννεφα ψηλά στον ουρανό. Και στην παράκτα από το γυαλό έφτανε σαν το κάδι το μελτεμάκι δροσερό σαν το γλυκό φυγή. Μια θάλασσα αρκόντισα, γαλαζοπό η φάδι και ένα κύμα κάτασπρο γλυκά να σου μιλεί. Ο σκοβολούς ελιώδιε, μόλισε το ποχύλι, τα δίχτυα του επόστιαζε στη βάρκα ο ψαράς. Γλάρι πετούσαν και έκοζαν μέχρι αργά το δίλι και ακούγονταν το σήμαντρο της ερημοκλησάς. Κι όταν ένα πέπλο αέρα το έφερνε το σκοτάδι για να σκεπάσει την ακτή, το φως το μελικρό, μες στο μυαλό μου έφερνα αλωτινό σημάδι τους δεστριγόνες, κύκλοπες, κύρτη και καλυψό. Γέρνει ο ήλιος και βουτάς τις θάλασσες στα μάκρυ. Όλα ομορφοντίνονται σε χρώμα δελινού. Θαυμάζω τώρα εκστατικός στο μόνο σε μια άκρη. Γράφω τους στίχους μου αυτούς μες στο χαρτί του νου. Στην άκρη τώρα του γυαλού στέκομαι και γραντεύω. Μες στην απόλυτη βυθίζομαι και την γλυκιά σωπή. Η ανασεμιά της θάλασσας με κάνει κυμερεύω. Στέλνω στο πλάστη ολόθερμη γλυκιά μια προσευχή. Και τελειώνουμε με την Παναγιά μου Αγριώτησα που θα μας πει λένε. Κυρά Θαλασσινή, της πίστης μας καντήλη και αγιοκέρι, που φέγγεις ώρες δύσκολες σε δύσκολους καιρούς, από τη χάρη σου παίρνουμε και απ' τ' Άγιο σου το χέρι τη δύναμη που μας στερεί η λογική κρυμούς. Άσβηστε φάρε που σκορπάς τα σύμπαντα σκοτάδια, κύρα μου αγριλιώτησα, κυρά Θαλασσινή, μες στη ζωή στα τέλειωτα φουρτουνιασμένα βράδια η σκέπη σου και η χάρη σου πάντα μας οδηγεί. Σας ουρκώσει και το φως μου χρώνει και χρυσίζει, γλυκές αντάβγες φαίνονται ψηλά στον ουρανό. Μορφές παράξενες που λες πως κάποιος ζωγραφίζει με ένα χέρι αόρατο μα τόσο μαγικό. Κι είναι του πλάστη πινελιές, πολύχρωμα πετράδια και μια δαφνούλα ολάνθιστη μα τόσο ντροπαλή σκύβει στα νέα μου την πνοή ετούτα εδώ τα βράδια και σε μυρώνει τα πουνά και αιώνια προσκυνή. Βαρκούλες καλοτάξιδες ρίχνουν τα παραγάδια σε κρουσταλένια γαλανά και καθαρά νερά. Στην μπούκα, πέρα μακριά,
Τα φώτα σαν σμαράδια φαίνονται όταν απλωθεί παντού η σκοτεινιά. Και σ' όλα τα στολίδια σου, το μήλο, την παράγκα, το κάστρο των παραμυθιών, εσύ είσαι η κεφαλή που τα μύρωνε αδιάκοπα στην πρωινή την άχνα, κομπά της ο θαλασσινός με ένα του φιλί. Κύρα μου αγριλιώτησα, ας είναι πανηγύρι ολόκληρο το διάβαμα σε τούτη τη ζωή. Και ο κάθε πόνος και ο καημός που τη ζωή μας φύρει να σβήνει και να χάνεται στη θεία σου προσταγή.